Οι άγγελοι σου, Κύριε, της Αποστόλης έλεγον, άνδρες Γαλιλαίοι, τι εστίκατε βλέποντες εις τον ουρανόν, ούτως εστι Χριστός ο Θεός, ο αναληφθής αφημών εις τον ουρανόν, ούτως ελεύσεται πάλι, ον τρόπον εθεάσαστε αυτόν πορευόμενον εις τον ουρανό, ονόν λατρεύσατε αυτό εν οσιότητη και δικαιοσύνη. Άγια ότε παραγέγονας επιτόρος Χριστέ των ελαιών, Πατρός επιτελέσε την ευδοκίαν, εξέστησαν οι ουράνοι άγγελοι και φρύξαν οι καταχθόνοι, παριστάντο δέοι μαθήτε με τα χαράς εν δρόμοι, ως ελάλης αυτής, ως θρόνος δεητήμαστο εξ εναντίας νεφέλη προσμένουσα, πύλας δε ο ουράνος διαπετάσας το καλή εφαίνετο, και η γη τους κρυπτήρας ανακαλύπτει, Αδάμ την καταβάσιν, ως γνωστήνε και την αυτής ανάβασιν
αλήχνημεν υψούτο ως υποχείρος στόμα δε μεγάλα ευλόγη ως οικούετο νεφέλη υπελάμβανε και ουρανός ενδόνσε υπεδέξατο έργον τούτο Κύριε εργάσω μέγα και παράδοξον εις σωτηρίαν των ψυχών ημών. Την καταβάσαν φύσιν Άδαμ εις τα κατώτερα μέρη της γης ο Θεός καινοποίησασε αυτό υπεράνω πάσης άρχης και εξουσίας ανοίγαγες σήμερον ως αγαπήσας γαρ συνεκάθισας ως συμπαθήσας δε ίνωσας αυτόν ως ενώσας συνέπαθες ως απαθής παθών δε συνεδόξασας αλία σώματι της εστιν ούτως έλεγον ο ωραίος άνηρ αλλουκάνθρωπος μόνον Θεός δε και άνθρωπος το συναμφότερον το φαινομένον όθεν εξάλλοι άγγελοι εν στολές περιπτάμενοι τους μαθήτας άνδρες ευών Γαλιλαίοι ως αφημών πορεύε
αμαρτιών συγχωρήσιν και το μέγα έλεος. Ότε ανελήφθης εν δόξη Χριστέ ο Θεός των μαθητών ορόντων ενεφέλε υπελαμβάνων σε μετά σάρκος πήλε επήρθησαν ουράνιε ο χορός των αγγέλων έχερεν εν αγαλίαση εανώτερε δυνάμεις εκράζων λέγουσε άρατε πύλας οι άρχοντες ημών και εισελεύσετε ο βασιλεύς της δόξης. Είδε μαθήτε εκπληττωμένοι έλεγον μη χωριστείς ημών οπιμήν ο καλός αλλά πέμψον ημίν το πνεύμα σου το Παναγίον το οδηγούν και φωτίζουν τας ψυχάς ημών. Προφητείας Ισαΐου το ανάγνωσμα. Τάδε λέγει Κύριος, έστε εν τες εσχάτες ημέρες εμφανές το όρος του Κυρίου και ο οίκος του Θεού απάκρον των ωραίων και υψωθήσετε υπεράνω των βουνών και ύξουσιν επ' αυτό πάντα τα έθνη και πορεύσονται λαοί πολλοί και ερούσι. Δεύτε αναβόμεν εις το όρος Κυρίου και εις τον οίκον του Θεού Ιακώβου και αναγγελεί ημίν την οδόν αυτού και πορευσόμεθα εν αυτή. Προφητείας Ισαΐου το ανάγνωσμα. Τάδε λέγει Κύριος, πορεύεστε, περιέλθετε δια των πυλών μου, σκευάσατε την οδόν μου και οδοποιήσατε το λαό μου και τους λίθους εκ της οδού διαρρήψατε. Εξάρατε εσείς εις τα έθνη, ιδούγαρ ο Κύριος επίησεν ακουστών έως εσχάτου της γης. Είπατε τη θυγατρή Σιών, ιδού ο σωτήρ σου παραγέγονεν
έχων τον εαυτού μισθόν μεθ' αυτού και το έργον αυτού προπροσώπου αυτού, και καλέσει αυτόν λαών Άγιον λελυτρωμένων υπό Κυρίου. Σύ δε κληθήσει επιζητουμένη πόλης και ούκ εγκαταλελειμμένη, τι σούτος ο παραγενόμενος εξ Εδόμ, ερήθημα ηματίων αυτού εκ Βοσόρ, ούτως ωραίος εν στολή αυτού, βοά μετα ισχύος πολλής. Εγώ διαλέγομαι δικαιοσύνην και κρίσιν σωτηρίου. Διατί σου ερυθρά τα ημάτια και τα ενδύματά σου ως από πατητού λινού, πλήρης καταπεπατημένης, λινών επάτησα μονότατος και των εθνών ουκ έστι ανήρμετε μου. Το έλεον Κυρίου εμνίστην, τας αρετάς Κυρίου αναμνήσω, την ένεσιν Κυρίου επιπάσιν, εις ημίν ανταποδίδωσιν. Κύριος κριτής αγαθός το οίκο Ισραήλ, επάγει ημίν κατά έλεον αυτού και κατά το πλήθος της δικαιοσύνης αυτού. Και είπεν, ουχή λαός μου εστέ, τέκνα και ομοία θετήσωση, και γένετο αυτής η σωτηρίαν εκ πάσης θλίψεως αυτών. Ου πρέσβης, ουδέ άγγελος, αλλά αυτός ο Κύριος έσωσεν αυτούς, δια το αγαπάν αυτούς και φίδεσθε αυτόν. Αυτός ελυτρώσατο αυτούς και ανέλαβεν αυτούς και υπερύψωσεν αυτούς πάσα στα ημέρας του αιώνος. Προφητεία Ζαχαρίου το ανάγνωσμα. Τάδε λέγει Κύριος, ιδού ημέρα έρχεται Κυρίου και στήσονται οι πόδες αυτού εν τη ημέρα εκείνη επί το όρος των ελαιών, το κατέναντι Ιερουσαλήμ, εξ ανατολών ηλίου. Και εν τη ημέρα εκείνη εξελεύσεται είδωρ ζών εξ Ιερουσαλήμ, το ήμιση αυτού εις την θάλασσαν την πρώτην και το ήμιση αυτού εις την θάλασσαν την εσχάτην. Εν θέρη και ενέαρη έστε ούτω, και έστε Κύριος εις βασιλέα επιπάσαν την γην. Εν τη ημέρα εκείνη έστε Κύριος εις, και το όνομα αυτού κυκλών πάσαν την γην, και την έρημον από Γαβαά έως Ρεμών, κατά νότον Ιερουσαλήμ, και υψωθήσετε και επί του τόπου Μενή από της πύλης Βενιαμίν έως του τόπου της πύλης της πρώτης, έως της πύλης του Γομόρ, και έως του πύργου Αναμεήλ, και έως του πύργου των γωνιών, και έως των υπολινίων του βασιλέως, κατοικήσουσιν εν αυτή, και ανάθεμα ουκέτι έστε και κατοικήσει Ιερουσαλήμ πεπιθότος.